Γεια σας, είμαι ο Pure και όπως βλέπετε είμαστε στον Alpha Server για το νέο expansion του World of Warcraft Battle for Azeroth. Συγκεκριμένα θα δούμε ένα από τα δύο διαθέσιμα dungeons προς το παρόν και αυτό θα είναι το Freehold. Το Freehold είναι ο παράδεισος των πειρατών όπου έχουν ξεφύγει από την επίβλεψη του κουλτήρας. Με λίγα λόγια είναι αυτό που φαντάζεστε πειρατές με τα όλα τους. Όταν μπαίνεις στο dungeon, ξεκινάς λίγο πιο έξω από την πόλη Freehold και σιγά σιγά μπαίνεις πιο μέσα. Αυτό που με φόβησε στην αρχή ήταν η πληθώρα των εχθρών που ήρθαν μαζί κατά το πρώτο pool, αλλά από ό,τι κατάλαβα σχεδόν όλα τα υπόλοιπα pool ήταν περίπου το ίδιο. Βέβαια ήταν η πρώτη φορά όλου του group στο Freehold, οπότε αν έκαναμε λίγο CC και προσεκτικότερα pools, να μην ήταν τόσο χαοτικό σε μερικά σημεία. Αυτό που παρατήρησα και γενικά συμβαίνει από την αρχή του Legion είναι ότι στους πρώτους εχθρούς του dungeon αλλά και αργότερα βλέπεις σκύλιδο που χρησιμοποιούν τα ερχόμενα μποσάκια. Αυτό στην ουσία είναι για να σε προειδεάσει τι πρέπει να προσέχεις στα boss. Τώρα αυτό έγινε περισσότερο αισθητό σε μένα σκεφτόμενος σε αυτό που είχαν πει ότι πλέον τα dungeon θα κατασκευάζονται με βλέψεις για Mythic Plus. Αλλά ας προχωρήσουμε όμως για να σας πω τι είδα μέσα στο dungeon. Αυτό που με χαροποίησε ιδιαίτερα ήταν ότι είδα ζωντανά νέα μοντέλα για humans. Βέβαια είδα αυτό που αποκαλούμε fat humans και δεν είδα τους ψηλούς και ξερακιανούς. Αυτά τα NPC τα βλέπεις κατευθείαν μόλις μπαίνεις στο dungeon. Σαν πρώτο boss βλέπουμε τον Skycap and Grag και αν δεν κάνω λάθος, έτσι όπως έψαχνα πληροφορίες για τον Skycap, είναι και κάρτα στο Hearthstone. Τέλος πάντων, το boss δεν είναι δύσκολο όσο είναι πάνω στο mount του, τον Sharkbait. Αυτό που θα κάνει στην αρχή είναι charge από ό,τι είδα σε κάποιον rage και το συγκεκριμένο skill έχει μεγάλο cast time, όπως και ένα σημάδι για το που θα πάει. Στο 75% του HP του, ο Krag θα κατέβει από τον Sharkbait και το mount του θα πάει πάλι στον αέρα ρίχνοντας Vile Bombardment. Το Vile Bombardment αυτό που κάνει είναι ότι αφήνει ένα patch στο έδαφος το οποίο κάνει αρκετό damage και slow. Ο Krag αυτό που θα κάνει από εδώ και στο εξής είναι το Azerite Power Shot, όπου καλό είναι να κάνετε spread για να μειώσετε το damage και θα προσπαθεί να χιλαριστεί με το Revitalizing Brew, όπου μπορείτε να το κάνετε interrupt. Τώρα σε γενικές γραμμές το συγκεκριμένο μποσάκι είναι πάρα πολύ εύκολο. Όσο συνεχίζουμε και προχωράμε μέσα στο dungeon, τα μποσάκια όσο και πάνε δυσκολεύουν. Στο επόμενο σημείο βρήκαμε το Council of Captains. Εκεί είχαμε τον καπετάν Raoul, όπως είναι αυτό που λέμε Fat Humans, το μοντέλο του είναι Fat Humans. Είχαμε τον καπετάν Jolie και Eudora, όπου ο Eudora για ένα περίεργο λόγο είναι βουλπέρα, με λίγα λόγια βουλπέρα πειρατής. Τώρα σκέψου τι έχεις δει στο site με τα data mining για τα βουλπέρα. Βάλ' τους ένα πειρατικό καπέλο και ένα κάλυμα στο μάτι και έχεις έναν πειρατή βουλπέρα να πούμε. Anyway, πάμε παρακάτω. Τώρα το Dungeon Journal λέει ότι μπορούμε να διαλέξουμε έναν από τους καπετάνιους σαν αλάι μας πριν ξεκινήσουμε το fight, αλλά προς το παρόν μόνο τον Jolie είδα. Λιγάκι προσοχή να δώσετε στο power shot της Eudora, να είστε πάντα χιλαρισμένοι και προσοχή στο AoE damage που κάνει γιατί είναι κονικό και το καστάρει 3-4 φορές μαζεμένα. Τώρα αν δείτε κάποιον από τους φίλους σας μέσα στο dungeon με ένα βαρέλι στο κεφάλι, μπορείτε να το καταστρέψετε. Αυτό το πετάει ο Raoul και ο Raoul πλέον κάνει και ένα AoE damage τριγύρω του. Προσοχή, μην κάθεστε σε αυτό, είναι one shot. Τώρα που ψιλοείπαμε το κάνει το Captain of Council, θα σας θυμίσω ότι τα dungeon είναι φτιαγμένο για Mythic Plus. Οπότε σκεφτείτε το συγκεκριμένο και περισσότερο το AoE της Eudora, όπου σε High Mythic Plus πολύ πιθανό να είναι μονοχιτιά. Τέλος πάντων, αυτό είναι τροφή για αργότερα και ας συνεχίσω με την καταπληκτική μου αφήγηση. Το επόμενο μποσάκι που θα δεις είναι κάτι σαν το Ring of Blood, αλλά λέγεται Ring of Booty. Εγώ προσωπικά Booty δεν είδα πουθενά, αν με πιάνεις τι εννοώ, έτσι. Τέλος πάντων, το πρώτο boss στο Ring of Booty είναι ένα γουρούνι που πρέπει να το πιάσουμε. Αυτό μάλλον είναι κάποιο είδος meme, αλλά δεν μπόρεσα να το διελευκάνω. Αν ξέρει κανείς από εσάς, ας το ρίξει από κάτω στα comment. Μετά έχουμε μια χελώνα που πετάει το καβούκι της και γενικότερα τίποτα το ιδιαίτερο. Και τέλος έρχεται ο Throthak, όπου έχει δύο καρχαρίνια για όπλα, φορεμένα σαν fist και κάνει το εξής. Ή θα πετάει το καρχαρίνι του σε κάποιον και μετά αυτό θα κουνηθεί προς τον boss, κάνοντας damage τριγύρω του, ή ο Throthak θα ξεκινήσει να στριφογυρίζει και να σε χαστούκίζει με το άλλο καρχαρίνι στο χέρι. Τέλος θα βρεθούμε μπροστά στον Harlan Sweetie, όπου κάθεται σε ένα βουνό από λάφυρα, εκτός από αυτό αν τον δείτε φαίνεται και λίγο γλίτσας, αλλά λίγο,
Anyway, ο Harlan Sweetie όταν μας βλέπει δεν είναι και τόσο ενθουσιασμένος. Προσπαθεί μάλλον να προστατεύσει τα λάφυρά του. Το fight είναι λίγο δύσκολο, μπορώ να πω, γιατί έχει να προσέχεις πολλά AOE skill που κάνει, στο 60 και στο 30% του HP του, όπου θα ρολάρει και το μαγικά του ζάρια και θα πάρει το Loaded Dice All Hand ή το Manowar, όπου θα αλλάξουν και δραματικά το πώς συμπεριφέρονται τα skills που κάνει. Οπότε προσοχή στους μεγάλους κόκκινους κύκλους κάτω από τα πόδια σας και προσπαθήστε να αποφύγετε το δεύτερο AOE που κάνει και θα είστε μια χαρά. Αυτά ήταν όλα για το Dungeon Freehold, ελπίζω να σας άρεσε όπως άρεσε και εμένα να το φτιάχνω. Αν θέλετε κάντε ένα like, ρίχτε ένα comment από κάτω και θα τα πούμε στο επόμενο. Bye!